Δεν φτάνει που οι αγρότες έχουν να αντιμετωπίσουν τις ήδη χαμηλές τιμές των προϊόντων και το αυξημένο κόστος παραγωγής, έρχεται τώρα να προσθεθεί κυκλοπή καλωδίων από τα χωράφια τους από επιτίδιους που αντιμετωπίζουν την οικονομική κρίση με τον εύκολο τρόπο. Αυτό υπάρχει παντού, στα χωριά, στην πόλη, παντού. Και σκεφτείτε τώρα τι γίνεται στα χωράφια που υπάρχουν μεγάλες ποσότητες από καλώδια, αρκετά μέτρα, και εκεί είναι στην ουσία αφύλακτα. Αυτή την εποχή δεν κυκλοφορεί ψυχή στα χωράφια. Οπότε πηγαίνουν, τα παίρνουν και σηκώνονται, φεύγουν χωρίς κανέναν έλεγχο και φυσικά δεν μπορούν να κάνουν τίποτα και αγρότες. Το μόνο που μπορούν να κάνουν κάθε χρόνο να πληρώνουν. Οικονομική ζημιά βέβαια πάρα πολύ μεγάλη. Σαφώς και είναι μεγάλη. Σκεφτείτε ότι ένα καλώδιο, δεν ξέρω πόσο κοστίζει για τον καθένα, το πληρώνουμε 2 και 3 φορές το χρόνο. Οπότε καταλαβαίνετε, είναι μια μεγάλη επιβάρυνση. Πού πιστεύετε ότι τελικά πρέπει και οι αγρότες να είναι παρόντες και ακόμα και τις νύχτα, έτσι ώστε να μην προκληθούν τέτοιου είδους φαινόμενα? Δηλαδή, βλέπουμε ότι προτίθεται και εκεί να πάνε, έτσι ώστε για να περιμαζέψουν και την περιουσία τους και να σώσουν. Πρέπει να γίνουμε ένα παρμύδι των νόμων στα χέρια μας. Κάτι τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι πολύ δύσκολο, είναι πολύ μεγάλες εκτάσεις. Αλλά καλό θα ήταν κάποιοι κυνηγοί που βγαίνουν και κυνηγάνε κάποια θεράματα να κυνηγάνε και αυτούς που κάνουν ζημιές και σε εμάς. Καταλήγοντας, θέλω να μου πείτε, όλο αυτό το φαινόμενο πιστεύετε ότι θα διονυστεί και θα μεγιστοποιηθεί το επόμενο χρονικό διάστημα, μιας και θα λέγαμε ότι η οικονομική πραγματικότητα είναι ιδιαίτερα δύσκολη για όλους? Σαφώς και θα συνεχίσει. Δεν υπάρχει θέμα να σταματήσει. Βλέπετε ότι κάθε μέρα που περνάει αυτά που ακούμε για την οικονομία είναι όλο και χειρότερα και προφανώς θα συνεχιστεί και θα διωγγωθεί κιόλας. Δυστυχώς, όπως τονίζει και ο κύριος Δαλάτσης, τα φαινόμενα αυτά, όπως και άλλα παρόμοια, θα πολλαπλασιάζονται όσο η οικονομική συγκυρία σπρώχνει όλο και μεγαλύτερες ομάδες πληθυσμού σε ακόμη χαμηλότερα επίπεδα φτώχειας και ανέχειας.